Κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ φίλε, πριν από 6 μήνες περίπου στο Πεκίνο και σπέδω να διευκρινίσω ότι αναχμίζοντας τις σχέσεις μας πολύ περισσότερο από πριν και γενιάζοντας, Πρόεδρε, γιατί άλλο ένα κοινό σημείο των πολιτισμών μας είναι τούτο που δείχνει 70 χρόνια πια από την ίδρυση της λαϊκής δημοκρατίας της Κίνας. Ιδιαίτερα την τεράστια προσπάθεια που κάνατε και κάνετε να αναβαθμίσετε το επίπεδο. Σήμερα το επίπεδο τους έχει αναβαθμιστεί σημαντικά και αυτό είναι τεράστιο επίτευγμα. 我衷心的感谢贵国给予我和代表团一行的盛情款待和周到的安排，成为古老文明的传承者。都经历着艰难，我就感受着古老的这种希腊文